Ένας φίλος στο Facebook, Μάικλ, το διαβάζω τώρα, λέει καλησπέρα. Ορίστε τι έγραψε, λέει, σε απάντηση σε μένα ο Δημοσθένης Λιακόπουλος, επειδή στο κανάλι του υποστήριξα δημόσια τις εκπομπές του Παναγιώτη με το σκεπτικό ότι ακόμα και αν δεν συμπαθούμε το άτομο, καλό είναι να ακούμε τα λόγια του να πει. Τα ίδια έχω πει και στην παρέα του Παναγιώτη σε σχέση με τον Λιακόπουλο. Να είναι πιο υπηικής και λιγότερο φανατισμένη. Και μου είχε ένα link εδώ πέρα με αυτά που είπε ο Λιακόπουλος που απάντησε, που λέει: όλοι όσοι είστε εδώ μέσα είστε μικροί σε ηλικία και δεν θυμάστε τι έλεγαν οι ειδήσεις πριν από αρκετά χρόνια για κάποιον που έφαγε περιουσίες τρίτων, λέγοντάς τους ότι θα τους φέρει σε επαφή με τους Ολύμπιους θεούς. Ασέλγησε σε ανήλικες για να τις εμφυσίσει. Αστρική ενέργεια. Έλεγε ότι μιλάει με τον Χριστό και έτρωγε χρήματα από άσχετους και αφελείς για να πει δυο καλές κουβέντες στον ύψιστο για λογαριασμό τους. Γι' αυτό ψευτόμαγκες, βγάλτε το σκασμό και πάρτε τον μπούλο σας από εδώ μέσα. Ονόματα δεν λέω, αλλά εδώ μέσα δεν υπάρχει δημοκρατία. Το παραμυθάκι των Νεφελίμ το φάγαμε και το χωνέψαμε. Αν δεν γουστάρετε που το chat δεν είναι δημοκρατικό αλλά ελληνικό, να πάτε στις λοιπές δημοκρατικές δυνάμεις για να σας φέρουν σε επαφή με τους εξωγήινους μέσω του ΟΗΕ. Μιλάει έτσι ο Λιακόπουλος, δεν τον είχα για έτσι. Άκουσε. Ειλικρινά δεν τον είχα για έτσι. Ο κάθε άνθρωπος κρίνεται από τα λεγόμενά του. Εγώ τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά που λέει για μένα. Δεν είπε για σένα τίποτα, δεν είπε ονόματα. Πώς, είπε για στην αρχή δικαστήρια και τέτοια, για μικρές κοπελίτσες, ανήλικες και τέτοια. Που άμα θέλω εγώ τον Λιακόπουλο τον ξεσκίζω και τον βγάζω το μέσα έξω. Αλλά επειδή δεν είναι η φύση μου αυτή, και αδιαφορώ. Άρα Παναγιώτη, επειδή σε ξέρω. Εγώ δεν εμπλέκομαι με. Τι του κάνεις του Λιακόπουλου? Οπότε τον παραπέμπω στο National Geographic και δεν ασχολούμαι με πυθίκους εγώ. Εγώ είμαι Έλλην, είμαι άνθρωπος. Και άμα είναι οποιοσδήποτε μάγκας, και νομίζω ότι είναι μάγκας και άντρας, ας έρθει πρόσωπο με πρόσωπο και αν δεν τη βγαίνει στο λόγο να μου τη βγει στα μπράτσα. Θα εκπλαγεί. Λοιπόν, μαγκές εγώ και ιστορίες τέτοιες για να πουλήσει βιβλία περαιτέρω, εγώ δεν υποστηρίζω. Αυτή είναι μαγκές, σε πάω. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός, διότι εγώ, εάν ήμουνα όπως είπε, δεν είναι δυνατόν κομμουνιστής να υπηρετεί σε βάσεις εκτός Ελλάδας και δει σε 3 βάσεις του ΝΑΤΟ. Άρα πρόκειται για πράκτορα. Και ξυπνήστε. Όχι κονομώντας και βγαίνοντας και η κάμερα σε μένα, έτσι, οι μαγκές σε μένα, εγώ είμαι από την Ιθάκη. Και να προσέχει ο οποιοσδήποτε ελιακό.gr, γιατί εγώ έχω δούριο ύπο και θα του αλλάξω τα φώτα. Εγώ δεν παίζω. Και όταν δω ότι κινδυνεύει η υπόστασή μου και ο σκοπός μου και η αποστολή μου, δεν ξέρει από πού θα του έρθει. Και αυτός και η συναυτό. Μέχρι εδώ. Αρκετά μίλησα για τους πυθίκους. Όταν εγώ τα έβγαζα στην εκπομπή σου, Κώστα, και τα έδειχνα, αυτοί ήταν απόντες, οι πάντες απόντες. Και εμείς τα δείχναμε με φωτογραφίες. Αυτό είναι αλήθεια. Από την Άσα. Λοιπόν, τώρα μας τη βγαίνουν να μας πούνε πού είναι παππού μου τα μπελοχώραφά σου. Εγώ αυτό θέλω από εσάς τους Έλληνες. Όχι να υποστηρίξετε μένα, να υπερασπίσετε την αλήθεια και τη γνώση που λάβατε εδώ και 20 χρόνια, γιατί κανένας δεν έβγαινε στις τηλεοράσεις να μιλήσει κατά των μασόνων, κατά της Ιωών, κατά των Εβραίων, κατά των εχθρών της Ελλάδος νύχτα από τις 12 η ώρα μέχρι τις 6 το πρωί. Και κανενός η μάνα δεν περίμενε να δει το παιδί της αν θα φτάσει το πρωί ζωντανό ή σκοτωμένο στο σπίτι. Άντε να χαθείτε, τέρατα, μάγκες της πλάκας, χαϊβάνια. Βγήκαν οι Έλληνες και μιλάνε εκ του ασφαλούς, πληρώνοντας τα κανάλια και κάνοντας εκπομπές. Πού είσαι ρε? Σε είδα πουθενά εγώ στα Ιεροσόλυμα, σε είδα πουθενά στους μασόνους, αφού τα παίρνεις, αφού είσαι πουλημένο κορμί. Δούλε, καχεκτικέ, πείθηκε. Μιμήσε τους Έλληνες για να οικονομήσεις. Δεν τρέπεσαι, σύχαμα. Σύχαμα. Αν ήθελα να είχα λεφτά, θα είχα πάρα πολλά λεφτά. Εγώ όμως είμαι Έλληνας, είμαι σαν ένα Λεωνίδα. Μάχεται για ιδανικά και δεν με νοιάζει η ζωή μου, ρε. Εγώ τη ζωή μου την έχω ήδη πουλημένη. Εγώ ξέρω πώς θα πεθάνω και πότε. Εσύ όμως πείθηκε. Καπηλεύεσαι τους Έλληνες και πουλάς φυτικό πολτό και μελάνι. Δεν τρέπεσαι, ρε?
Δεν τρέπεσαι. Έβγα μπροστά μου να μου τη βγεις εμένα μέσα από τη γνώση, μέσα από τις πληροφορίες. Απέρριψε με εμένα τα βιβλία μου. Βγες σε μένα, με λόγο. Κι άμα γουστάρεις και με μπράτσα, ούτε ένα χαστούκι δεν σ' έχω. Είσαι χαμένο κορμί. Άντε να χάθεις. Γιατί βλέπουν ένα Παναγιώτη ήρεμο καλό, αλλά ο ήρεμος και καλός ο Παναγιώτης είναι όπως ο ωκεανός. Άμα του τη βγει σου βγάζει ένα τσουνάμι και σου αλλάζει τα φώτα. Δεν έχω να φάω. Χέστηκα. Είμαι μαχητής. Εγώ έχω 2 αυγά. Λοιπόν, δεν τρέπομαι. Και μου κάνουνε σαμποτάζ και στα βιβλία και στις τηλεοράσεις, όπου και να βγω. Με έχετε δει παραπάνω από 2 φορές σε τηλεόραση που έβγαινα? Το καλοκαίρι δεν βγήκα στο τηλεάστη και μίλησα 2 φορές και πήραν 5 επίσκοποι, 5 δεσποτάδες και λένε κατεβάστε τον Ντουλάτο, τον αιρετικό. Εγώ είμαι ο αιρετικός. Και τόσοι άλλοι που είναι ελεύθεροι τι είναι ρε? Εσείς σκυλιά ομοφιλόφιλοι, τι είστε που φοράτε τα ράσα και καπηλεύεστε την πίστη των Ελλήνων, των φτωχών των ανθρώπων? Τέρατα. Μεγάλη αξία του έδωσα αυτού. Μεγάλη αξία, διότι αυτός χρησιμοποιεί το όνομά μου, το σύμβολό μου. Χρησιμοποιεί τα πάντα μέσα από τα βιβλία μου για να βγάλει λεφτά. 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 Είναι πόρνες, αρσενικές πόρνες που πουλάνε τα ιδανικά τους και πουλάνε ψεύτικη γνώση στους Έλληνες για πλουτισμό. Σιχάματα, βδελίγματα. Πού σας. Άσε με ρε Κώστα. Τουλάχιστον εντάξει, έχω τη συμπαράσταση στη δική σου, γιατί εσύ με ξέρεις όσο κανένας άλλος. Ναι, ξέρεις αν εγώ τι σχέση έχω με τις γυναίκες, με μικρά κοριτσάκια, με λεφτά. Εσύ τα ξέρεις. Δεν τα ξέρω. Δόξα τω Θεώ. Πότε σε κατηγορήσαν για κάτι τέτοιο? Αυτό δεν άκουσες τι είπε το κτίνος. Δεν είναι εικόνα. Ρίχνε λάσπη. Δεν είναι εικόνα. Για κοιτάξτε τα μούτρα αυτού νου και κοιτάξτε και τα δικά μου. Και πείτε τώρα, ποιος από τους δυο μας είναι ο ανώμαλος? Μια διαφορά, λέει, του Λιακόπουλου. Καλησπέρα παιδιά. Μια διαφορά του Λιακόπουλου από τον Παναγιώτη είναι ότι ο Λιακόπουλος λέει ότι ο Λίμπη είναι νεφελίμ, ενώ ο Παναγιώτης λέει ότι είναι άγγελοι φωτός. Το θέμα είναι ότι ο Λιακόπουλος είναι λίγο σαλάτας. Μας μπερδεύει όπως τα λέει. Τώρα μιλάτε και οι δύο για τα ίδια πράγματα. Εγώ δεν έχω ακούσει Λιακόπουλου βασικά ποτέ. Τα νεφελίμ εγώ δεν κατάλαβα. Τα νεφελίμ ό,τι λέω το αποδεικνύω με αρχαία χειρόγραφα. Οτιδήποτε ο καθένας λέει και δεν το αποδεικνύει με αρχαία χειρόγραφα από την αρχαία ελληνική γραμματεία, ο άνθρωπος είναι επικίνδυνος. Δεν υπάρχει απόδειξη, και όταν δεν υπάρχει απόδειξη και διαβάζετε και αγοράζετε, καλά να πάθετε. Εγώ οτιδήποτε σας παραπέμπω και σας λέω να το, έτσι, έτσι και έτσι. Δεν μπορεί λοιπόν οι Ολύμπιοι να είναι αρνητικοί και νεφελίμ και να έχουν δημιουργήσει τους Έλληνες, και δεν μπορεί ο Ιησούς Χριστός να τιμά τους Έλληνες ότι είναι φυτών ουράνιων και ότι ήλθε είναι η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του άνθρωπου, εάν και εφόσον είναι καταγωγής από δαίμονες. Είναι πράγματα τρελά. Λένε παιδιά, για όνομα του Θεού, δεν ξυπνάτε λίγο? Πώς μπορείτε και καταπίνετε τέτοια πράγματα? Είναι δυνατόν οι πατριάρχες των Ελλήνων να είναι νεφελίμ? Μήπως ξέρετε την προέλευση αυτού του ανθρώπου που βγάζει αυτά τα βιβλία από πού είναι? Από πού είναι? Τον έχετε ψάξει λίγο? Από πού είναι? Εμένα είναι φως φανάρι όλη μου η ζωή. Το τι έχω κάνει, τι έχω πει, τι πρεσβεύω, όλη μου η ζωή στο σπίτι μου μέσα έχουν μπει. Τα έχουν κάνει όλα ρημαδιό. Με ξέρετε πιο πολύ από ό,τι ξέρω εγώ εμένα. Αυτόν τον άνθρωπο και τον κάθε ένα που βγάζει και πρεσβεύει και κάνει και λέει, τον έχετε ερευνήσει? Να δείτε από πού κρατάει σκούφια του, ποιους υπηρετεί, πού τυπώνει τα βιβλία του, σε ποια χώρα? Έχετε ερευνήσει και αυτόν και τον οποιονδήποτε? Δεν σκεπτόσαστε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει δηλώσει κομμουνιστής και ότι ήταν και στο ΝΑΤΟ? Είναι δυνατόν να είσαι κομμουνιστής και να είσαι στο ΝΑΤΟ? Αυτά λίγο δεν τα ψάχνετε λίγο? Υπηρέτησε στο ΝΑΤΟ κομμουνιστής Δηλαδή να τρελαθούμε τώρα? Και κάθεστε και καταπίνετε τέτοιες χοντρές βλακίες που κομμουνιστής τότε σε είχανε μόνο, ούτε σκοπιά δεν σε βάζανε. Είχανε άλλους ρουφιάνους να κατασκοπεύουν τον κομμουνιστή και δεν τον στέλνανε στο ΝΑΤΟ, στην Νάπολη.
και θα παρακολουθούσε τα πράγματα και θα τα έλεγε έτσι ανοιχτά για να κάνει τον ήρωα. Δεν καταλαβαίνετε ότι υπάρχει πρακτοριλίκη από πίσω? Τόσο ζώα είσαστε πια, γαμώτο. Έτσι σε θέλω. Γαμώτο, δεν μπορώ πια, τα έχω πάρει. Με για όνομα του Θεού. Έτσι. Να έχω άλλα δικαστήρια τώρα. Δεν με νοιάζει ρε Κώστα. Εντάξει, δεν μπορώ ρε παιδιά. Πονάω. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Εγώ αισθάνομαι τον Έλληνα αδερφό μου. Πονάω. Θα με πεις βλάκα. Μην πω την άλλη λέξη που λες εσύ. Πες με έτσι. Εφόσον είμαι ευσυνείδητος Έλληνας, τι θες να κάνω? Θα πληρώσω το τίμημα της ευσυνειδησίας μου. Δεν μπορώ, διότι το παιδί που ακούει τώρα και είναι 12 χρονών, αύριο θα γίνει το δικό μου παιδί. Και αν το δικό μου παιδί ακούει έναν τέτοιον και ακούει και έναν ντουλάτο, θέλω το δικό μου το παιδί να ακούσει τον ντουλάτο. Γιατί εγώ αποδεικνύω, παρουσιάζω. Δεν έχω όφελος προσωπικό ρε γαμώτο. Δεν έχω. Πονάω. Είμαι ευαίσθητος, είμαι συνείδητος. Το κίνημά μου τελείωσε. Πείτε το όπως θέλετε. Υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Όπως εγώ. Και ο φίλος μου ο Μανολιός μου, ωραία από τα Χανιά. Ζάολε μου ρε Μανολιό. Δεν μου λέτε κάτι. Γιατί αυτός που έχει την εικόνα της Παναγίας μιλάει για έτσι, μιλάει για και η εκκλησία δεν κουνιέται καθόλου. Και μόλις βγω εγώ μου τη φυλάνε να πούνε, με έχουνε στους αιρετικούς, με έχουνε, αυτόν τον έχουνε. Δεν τον έχουν. Εμένα γιατί με έχουνε και το βιβλίο μου το έχουνε πει το κόκκινο ότι είναι αιρετικό βιβλίο, είναι αντιχριστιανικό. Γιατί ρε? Πού είμαστε, στο Μεσαίωνα, στην Πυρά? Αυτούν τα βιβλία δηλαδή έχουν αποδείξει. Εγώ έχω βιβλιογραφία πίσω με Αγίους Πατέρες Ορθοδοξίας. Το τι λένε. Αυτούν τα βιβλία τα ελέγξανε και το οποιοδήποτε άλλου νου? Όχι. Γιατί τον έχουν εκεί? Γιατί πληρώνει για να κάνει εκπομπές? Πού τα βρίσκει τα λεφτά να κάνει εκπομπές στα κανάλια ρε? Ξέρετε πόσο κοστίζει μια εκπομπή? Θα σας το πει ο Κώστας. Εγώ βγαίνω εδώ πέρα σαν ληστής, σαν κλέφτης ας πούμε και αρματολός. Μία εδώ, μία στην Αμερική. Να μιλήσω σε κόσμο. Εγώ κάνα κέρδος. Ξέρετε ότι στην Αμερική μιλάω 7 χρόνια και δεν μου πουλάνε τα βιβλία μου. Δεν έχουν πάρει τα βιβλία μου. Και δεν το έχω προτείνει εγώ ποτέ. Ξέρουν ότι έχω βιβλία. Δεν τα εμπορεύομαι. Κι όμως τα σαμποτάρουν και εκεί. Να μην βγουν τα βιβλία μου. Και έχω τον Αγγελάτο και του λέω Κατρίνια, ρε Άγγελε, του λέω, οι Έλληνες εκεί ζητούν γνώση. Γιατί δεν το κάνεις? Του λέω, θα το κανονίσουμε Παναγιώτη. 7 χρόνια θα. Και του είχα πει σε μία εκπομπή, Φανέρα, είσαι λαμόγιο ρε. Και είσαι και από την Κεφαλονιά, είσαι πουλημένος στους Εβραίους. Είσαι λαμόγιο, τα παίρνεις. Ρόμπα, του λέω. Είσαι και από την Κεφαλονιά, Καραγκιόζη. Και έκλεισα. Για 3 μήνες δεν ξαναβγήκα. Και μετά με ξαναπήρε πάλι. Ήθελε ο κόσμος. Γιατί 7 χρόνια τα βιβλία τα δικά μου δεν κυκλοφορούν εκεί? Διότι ενοχλούν παιδιά. Ενοχλούν.